Έτσι κράτα πάνω εκεί. Έτσι για να τεντώνει η συρτή. Πόσα μίλια πάμε? 5. Βγάλαμε 2. 2 ρικαλές. 2 όμορφα. Πάμε στις επόμενες. Ρε. Έχουμε κύμα. Έχουμε κι άλλο ένα. Αυτό. Γιατί δεν κάθεσαι στη δεσούνα και αυτό, κοίτα. Θα γυρίσουμε έργο η καταιγίδα. Εν τω μεταξύ, από το κρύο, αναπνέω, αυτό θα μας καρφώσει.